In other countries, we have wars in football or in basketball. But here there is a war for football, there is a war for basketball, there was in volleyball, there was in water polo, everywhere. So that's the special thing of this rivalry. First of all, Olympiacos is my first and last thought. The green is something that we live for, we live of it and we support it. Εγώ σαν Παναθηναϊκός υπάρχω επειδή υπάρχει ο Ολυμπιακός. It's all the atmosphere. If you don't live these games, you cannot describe the feelings. You have to live it to understand how it is games. Olympiacos is the team that we love to defeat. Όταν παίζει ο Ολυμπιακός, το νιώθεις μέσα στην πόλη ότι παίζει η ομάδα, και ειδικά άμα είναι σπουδαίο παιχνίδι. Για κάποιον ο οποίος έρχεται και παίζει για πρώτη φορά, νομίζω ότι είναι κάτι μοναδικό. Αλλά νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα και μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία που πρέπει να τη ζήσει ο κάθε αθλητής. Πιστεύω ότι μεγάλο ρόλο στην εξέλιξη του ελληνικού αθλητισμού παίζει ο ανταγωνισμός. Και ο ανταγωνισμός αυτών των δύο σωματείων μόνο καλό κάνει και στους δύο. Ο ένας σπρώχνει τον άλλον για να πάει σε υψηλότερο επίπεδο.